Η επιτυχία αυτού του εγχειρήματος είναι να φτιάξω talent pool και σε όλη αυτή την πορεία να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Να κάνω τις υποδομές, να κάνω τις διαδικασίες, να κάνω την εργαλειοθήκη. Δεν βλέπουμε AI fatigue. Βλέπουμε ότι μπαίνει το AI μέσα στη χρήση των ομάδων. Βλέπω ενθουσιασμό και όχι κούραση. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Gen AI Summit Podcast Series. Είμαι ο Γιώργος Νικολετάκης, είμαι ο CEO των 100 Mentors και ο Curator του Gen AI Summit. Το Summit είναι το μεγαλύτερο συνέδριο για παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη στην Ευρώπη. Περιμένουμε και αυτή τη χρονιά 5.000 και παραπάνω, θα λέγα, Gen AI Obsessed ανθρώπους στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Σημειώσατε την ημερομηνία, είναι 16 Νοεμβρίου, είναι περίπου σε 5-6 μήνες από τώρα. Και βέβαια εκεί πέρα να πούμε ότι έρχονται όλες οι ηγέτιδες εταιρείες στο χώρο. Να πούμε επίσης ότι είμαστε πολύ περήφανοι για την οργανωτική επιτροπή του συνεδρίου. Είμαστε όλοι άνθρωποι οι οποίοι χτίζουμε AI εργαλεία, είτε σε μικρότερες εταιρείες είτε σε μεγάλες εταιρείες. Οι άνθρωποι της ομάδας μας είναι από την OpenAI, από την NVIDIA, από την Apple, από την DeepMind, αλλά και από τα labs των πανεπιστημίων όπως το Stanford και το Harvard, και άνθρωποι από την open source κοινότητα που είναι πάρα πολύ σημαντική για το πώς προχωράμε τις εξελίξεις. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε δύο καλεσμένους. Συνήθως έχουμε έναν καλεσμένο σε αυτό το ping pong table, και αυτό έχει να κάνει με το ότι πριν από λίγες εβδομάδες ανακοινώθηκε ένα AI project το οποίο έκανε έτσι μεγάλη εντύπωση, και έκανε εντύπωση γιατί έχουμε, πέρα από τους συνεργάτες που έχουμε και στο τραπέζι από την Πειραιώς, την Accenture, έχουμε και την Anthropic που είναι ίσως το πιο ανερχόμενο AI lab αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, και έχω την τιμή να έχω τους πιο κατάλληλους προσκεκλημένους για να μας μιλήσουν για AI transformation με αφορμή αυτό το project. Οπότε, χωρίς να καθυστερούμε περαιτέρω, να καλωσορίσω, ξεκινάω πρώτα από τις κυρίες. Η αγαπητή Ιωάννα Χίνη είναι Associate Director για Financial Services στην Accenture Greece. Καλώς ήρθες, Ιωάννα. Καλώς βρήκαμε, Γιώργο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Και βέβαια έχουμε τον Group COO της Πειραιώς, τον κύριο Χάρη Μαργαρίτη. Χάρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ. Εγώ ευχαριστώ, Γιώργο. Δεν μπορούσα να τα βγάλεις πέρα με την Ιωάννα και με κάλεσες. Έτσι δεν είναι? Έτσι, και να πούμε για εδώ πέρα ότι έχουμε επιτέλους γυναικεία εκπροσώπηση στο podcast. Είμαστε κι εμείς ένοχοι. Είναι η πρώτη γυναίκα στο podcast και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω επάξια και με ένα project το οποίο αναμένουμε τα αποτελέσματά του με αγωνία. Ναι, με ένα φιλόδοξο project. Λοιπόν, Χάρη, ξεκινάμε με σένα. Στην ανακοίνωση αυτή, λοιπόν, πριν από λίγες εβδομάδες, μιλάτε και οι τρεις οργανισμοί για μετάβαση από individual AI deployments σε enterprise level capability. Πες μας λίγο τι έχει αλλάξει τώρα, γιατί θεωρείτε ότι είναι η σωστή στιγμή να το οργανώσετε ως hub και όχι ως single use cases pilots. Γιώργο, εμείς δουλεύουμε, όπως και οι περισσότερες τράπεζες στον πλανήτη, βέβαια, σε μεμονωμένα use cases τεχνητής νοημοσύνης και παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης τα τελευταία 2-3 χρόνια. Ήδη η Πειραιώς έχει σε παραγωγή 15 από αυτά, δουλεύουμε άλλα 28. Οπότε στο ταξίδι αυτό που είδαμε είναι ότι πέραν του ότι πολλές φορές αναγκαζόμασταν σε κάθε μία υλοποίηση να λύνουμε και να συζητάμε κοινά προβλήματα όσον αφορά την διαχείριση, όσον αφορά την αρχιτεκτονική, όσον αφορά το enablement των ανθρώπων. Οπότε, επίσης, ταυτόχρονα πήραμε την ευκαιρία να δημιουργήσουμε υποδομές σοβαρές για να μπορούμε να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα με σιγουριά και ασφάλεια, γιατί δεν θα κάνουμε ποτέ τίποτα αν δεν ήμασταν βέβαιοι ότι αυτό μπορούμε να το δώσουμε με έναν τρόπο που δεν διακινδυνεύουμε τα δεδομένα των πελατών, το αποτέλεσμα των εργασιών. Οπότε βεβαιωθήκαμε πρώτα ότι μπορούμε να τα κάνουμε τα πράγματα σωστά. Άρα επενδύσαμε σε governance, επενδύσαμε να χτίσουμε τεχνολογικές υποδομές που μας επιτρέπουν να διαχειριζόμαστε ασφαλή τρόπο τα δεδομένα. Όλα αυτά ήταν στη θέση τους. Και αυτό που είδαμε είναι ότι πλέον για να έχεις πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα και να εκμεταλλευτείς την ευκαιρία, και η ευκαιρία
Αυξήθηκε επίσης εκθετικά τους τελευταίους μήνες με το τι μπορούν πλέον να κάνουν τα μοντέλα και πόσο πιο αξιόπιστα λειτουργούν. Ήταν το σωστό timing να κάνουμε κάτι πολύ πιο δομικό για το μέλλον του οργανισμού. Αυτό που σχεδιάζουμε δεν είναι απλά μια ομάδα που θα κάνει delivery καλύτερα ή μια ομάδα που θα προτεραιοποιεί καλύτερα. Είναι μια ομάδα η οποία έχει αποστολή να αλλάξει δομικά τον τρόπο που λειτουργεί η τράπεζα, έτσι ώστε να εκμεταλλευτούμε αυτή την ευκαιρία και να την εκμεταλλευτούμε πρωτίστως προς όφελος των πελατών. Δηλαδή, αν δεν δώσεις καλύτερο αποτέλεσμα στον πελάτη σου, πιο προσαρμοσμένο στην ανάγκη του, πιο άμεσο, πιο διαφανές, δεν έχεις πετύχει και πολλά πράγματα. Και βέβαια όλο αυτό πρέπει να το κάνεις με ασφάλεια, με επαναληψιμότητα, διαχειριζόμενος το εσωτερικό σου δυναμικό, το ανθρώπινο δυναμικό, που και αυτό δεν μπορείς να το αφήσεις πίσω. Δηλαδή, πέραν του ότι δεν είναι σωστό ηθικά, είναι και αυτό μια φοβερή ευκαιρία. Δηλαδή, υπάρχει φοβερό ταλέντο μέσα, νομίζουμε, σίγουρα στον δικό μας οργανισμό, αλλά και σε όλους τους οργανισμούς, που με τη σωστή καθοδήγηση και τα εργαλεία, το παραγόμενο αποτέλεσμα νομίζουμε ότι θα είναι φανταστικό. Δηλαδή το ποτήρι, ξέρεις, πολλοί βλέπουν το ποτήρι μισοάδιο και βλέπεις τα τελευταία που φοβούνται τι θα γίνει με τις δουλειές μας, με τις θέσεις μας, θα γίνει όταν έρθει το AGI. Ξέρεις, όλα αυτά ναι, είναι προβλήματα και πρέπει να τα έχεις, αλλά δες την ευκαιρία, δες τη δυνατότητα. Και νομίζω αυτό που κάνουμε εμείς είναι βλέπουμε την ευκαιρία και τη δυνατότητα. Μας είναι σαφές, είναι διαχρονικό συνεργάτη και η Τράπεζα Πειραιώς σε άλλα μέτωπα και με εμάς ως 100 Mentors, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που ακούμε και από έναν άνθρωπο ο οποίος έχει και technical background, θα το αγγίξουμε αυτό σε λίγο, και το κομμάτι του change management και το ανθρώπινο κομμάτι και την αισιοδοξία για την οποία μιλάς, Χάρη. Μας έχει επιτρέψει ο Χάρης και η Ιωάννα να τους μιλάμε στον ελληνικό. Ιωάννα, ο λόγος σε σένα. Θέλω να μας πεις πότε καταλαβαίνεις ότι ένας οργανισμός δεν ψάχνει απλά AI pilots και είναι έτοιμος να αλλάξει δομικά ενδεχομένως τον τρόπο που λειτουργεί. Ναι. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι τα AI pilots έχουν οπωσδήποτε τη χρησιμότητά τους. Είναι μια πολύ βασική φάση που περνάνε οι οργανισμοί και μέσα από από αυτές τις εμπειρίες καταλαβαίνουν καλύτερα τις ευκαιρίες τους, καταλαβαίνουν καλύτερα τα δυνητικά προβλήματά τους. Οι άνθρωποι καταλαβαίνουν τις δυνατότητες, μαθαίνουν το οικοσύστημα, το τεχνολογικό οικοσύστημα καλύτερα, να ξέρεις τι να χρησιμοποιήσεις. Άρα είναι μια πολύ βασική φάση. Όμως το πρόβλημα δημιουργείται όταν μένεις σε αυτή τη φάση πάρα πολύ καιρό και διασπάς την προσοχή σου σε πολλά πιλωτικά, σε ένα πολύ μεγάλο εύρος. Και αυτό γιατί η προσοχή που μπορεί να δώσει ένας οργανισμός σε κάτι, το focus, είναι περιορισμένο. Είναι ένας πολύτιμος πόρος. Άρα όταν το διασπάσει αυτόν τον πόρο, απομειώνεις την αξία τα αποτελέσματα που εν τέλει μπορείς να πάρεις. Και εν τέλει κάνεις pilots για να καταλάβεις το μέγεθος του δυνητικού αποτελέσματος και παίρνεις κάτι το οποίο δεν είναι πραγματικά, δεν ανταποκρίνεται πραγματικά σε αυτό που θα μπορούσε να είναι. Και ο Χάρης πολύ σωστά αναφέρθηκε στο πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα. Αυτό που βλέπουμε κι εμείς είναι ότι εκεί που πραγματικά το AI έχει την ευκαιρία να φέρει ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα, όχι μόνο του, με πολλά άλλα συστατικά μαζί, είναι εκεί που το βλέπεις στο πλαίσιο ενός, εμείς το λέμε reinvention, στο πλαίσιο δηλαδή του να ξανασκεφτείς τη δουλειά, να ξανασκεφτείς πώς παράγεις μέσα σε μια λειτουργία της τράπεζας, ενός άλλου οργανισμού. Εκεί εμείς, επειδή γενικά προσπαθούμε να κάνουμε το πρώτο βήμα εσωτερικά, το τρέξαμε αυτό ήδη από πέρσι. Έχουμε αρχίσει να βλέπουμε τα αποτελέσματα μέσα στο marketing function, global, παγκόσμια, όπου βάζοντας περίπου 20 με 30 agents που δουλεύουν παράλληλα με τους ανθρώπους, με τους marketing specialists, έχουμε δει ότι περίπου το 30 με 35% των εργασιών που ήταν manual έχουν φύγει και έχουν αυξήσει τον χρόνο το διαθέσιμο των ανθρώπων να κάνουν άλλα πράγματα.
Τώρα, για να γίνει αυτό, το οποίο είναι η κατεύθυνση, αυτό που βλέπουμε ότι χρειάζεται είναι μία πολύ συντονισμένη απόφαση της ηγετικής ομάδας προς αυτό και μία αναγνώριση της προσπάθειας και της προσπάθειας που χρειάζεται συντονισμένα σε συγκεκριμένους κάθετους τομείς, έτσι ώστε να μπορείς να φέρεις το αποτέλεσμα. Αυτά τα χαρακτηριστικά, αυτά τα συστατικά ήταν που είδαμε και στην Πειραιώς, που προφανώς δεν τα είδαμε γιατί εμφανίστηκαν, τα είδαμε γιατί χρειάστηκε πάρα πολύ δουλειά από την ίδια την ομάδα, την ηγετική ομάδα της Πειραιώς, και μας οδήγησαν και σε σε αυτή την πολύ ωραία συνεργασία. Τώρα ξεκινάει. Ευχαριστούμε πολύ, Ιωάννα. Πάμε πίσω στον Χάρη. Χάρη, στα αποτελέσματα τα χρηματοοικονομικά του 2025, ήδη η Πειραιώς μιλάει για technology-enabled organization, για digital capabilities, για data που οδηγούν το λειτουργικό, το operating model. Όταν λέμε λοιπόν enterprise level AI capability, πού γίνεται αυτό απτό στην καθημερινότητα της τράπεζας? Είναι τρία νομίζω τα επίπεδα. Και θα ξεκινήσω λίγο από εκεί που τελείωσε την προηγούμενη τοποθέτηση, τους ανθρώπους. Η κατανόηση των δυνατοτήτων, η κατανόηση των εργαλείων και επίσης η προτροπή για την αξιοποίηση, γιατί δεν είναι απλά να το καταλάβεις το εργαλείο, είναι να του πεις ότι ξέρεις, έχεις και ένα βαθμό ελευθερίας να λειτουργήσεις λίγο διαφορετικά από ό,τι λειτουργούσες πριν. Σκέψου λίγο καλύτερα τη δουλειά σου. Βέβαια, οι βαθμοί ελευθερίας αυξάνουν ανάλογα με το πόσο senior είναι κάποιος, αλλά εμείς αυτό προσπαθούμε καταρχήν να δώσουμε στις ομάδες σαν κατεύθυνση, και ειδικά στο δικό μου το χώρο. Έχουμε συμφωνήσει ότι φέτος θα παίξει πολύ μεγάλο βαθμό στο πώς θα αξιολογηθεί το αποτέλεσμα όλων των έμπειρων ανθρώπων του τομέα, βάσει το τι μπόρεσαν να κάνουν διαφορετικά. Όχι, δεν είναι κατά ανάγκη να το χρησιμοποιήσουν 10 ώρες την εβδομάδα ή 100 ώρες την εβδομάδα. Το θέμα είναι να κάνεις κάτι το οποίο σου βελτιώνει τη δουλειά. Άρα αυτό, αν θέλεις, σαν βάση. Αυτό προφανώς δεν μπορεί να γίνει άναρχα και ούτε ευκαιριακά. Άρα θέλεις συστήματα, και συστήματα δεν είναι μόνο τεχνολογία, υποδομές, αλλά και διαδικασία και πλαίσιο διακυβέρνησης και πλαίσιο διαχείρισης κινδύνων. Η Πειραιώς ολοκλήρωσε την περασμένη Παρασκευή έλεγχο ISO, θα είναι η πρώτη ελληνική τράπεζα που θα πιστοποιηθεί με το 42001 για AI Risk Management. Οπότε θέλεις ένα σοβαρό σύστημα διακυβέρνησης και διαχείρισης και παρακολούθησης. Και στην κορυφή, αν θέλεις, της πυραμίδας είναι αυτό που θα επαναλάβω λίγο αυτό που είπαμε πριν. Να φύγεις από τις μεμονωμένες αυτοματοποίησεις. Δηλαδή, σίγουρα μπορείς να έχεις βελτίωση αν πάρεις ένα task ή μια δουλειά και να προσπαθήσεις να την αυτοματοποιήσεις χρησιμοποιώντας εργαλεία AI. Είτε αυτό είναι πιλότος, είτε είναι κάτι που τελικά θα πάει παραγωγή. Εμείς μάλιστα είχαμε πολύ καλό track record όσον αφορά τους πιλότους μας. Ήμασταν 8 στους 10 βγαίναν παραγωγή. Οπότε ένα abandonment rate ήταν πολύ, ενώ συνήθως αυτό με διάφορα benchmarks είναι 40-50%. Και κάναμε και εμείς αρκετούς πιλότους. Οπότε εκεί και αυτό πώς το κάνεις, αυτό το κάνεις, πρέπει να μάθεις ένα διαφορετικό, τι δυνατότητες σου ανοίγονται για να ξανασχεδιάσεις διαδικασίες διαφορετικά. Ο τρόπος που έκανες process engineering πριν από ένα χρόνο, δεν σου λέω πιο πολύ, προ-agentic, είναι τελείως διαφορετικός από τον τρόπο που κάνεις process engineering τώρα. Είναι άλλα μοτίβα, άλλες τεχνικές, άλλες υποδομές που πρέπει να έχεις και δεν νομίζω ότι ακόμα έχουν διαμορφωθεί
τα best practices ή τώρα διαμορφώνονται. Εμείς θέλουμε να είμαστε ως Πειραιώς μπροστά σε αυτή την προσπάθεια. Βλέπουμε την ευκαιρία να κάνουμε leapfrog, αν θέλεις, σαν μια τράπεζα η οποία καλύπτει τα πάντα. Έχουμε ένα ευρύ φάσμα προϊόντων και υπηρεσιών και για ιδιώτες πελάτες και για επιχειρήσεις, επενδυτικά προϊόντα, ασφαλιστικά τώρα, στον τομέα της υγείας. Φοβερό opportunity επίσης για να να συνθέσουμε λύσεις πλέον, προσαρμοσμένες λύσεις. Και τι καλύτερο εργαλείο για να φτιάξει κάτι προσαρμοσμένο για τον πελάτη από τα εργαλεία που έχει σήμερα με τεχνητή νοημοσύνη. Άρα έτσι το βλέπουμε εμείς. Και νομίζουμε ότι αυτό βέβαια δεν θα ήμασταν εδώ αν δεν υπήρχε το leadership belief. Δηλαδή ξεκινάει από τον ίδιο το CEO τι πιστεύει για αυτό γιατί τι μπορούμε να κάνουμε. Ο CEO μας, by the way, είναι αυτή την περίοδο στο CEO Summit στην Αμερική, στη Microsoft. Πάει τα τελευταία 3 χρόνια, νομίζω, μόνος Έλληνας CEO που πηγαίνει, αν δεν κάνω λάθος. Ο κ. Μεγάλου. Νομίζω χτες μίλαγε με τον Ντάριο Αμοντέη, οπότε είμαι σίγουρος θα έρθει τη full agenda για να επιταχύνουμε ακόμα περισσότερο. Πάρα πολύ ωραία. Και θα κάνω και ένα μικρό zoom in. Εσείς βλέπετε κάποιες συγκεκριμένες ροές εργασίας να αλλάζουν? Πρώτα, τι παραμένει ανθρώπινο, αν θέλετε, στην τράπεζα και τι βλέπετε να αυτοματοποιείτε ή να γίνεται augmented? Αυτό που θα μείνει πάντα ανθρώπινο είναι η ευθύνη. Ανεξάρτητα αν θα αυτοματοποιήσεις ή δεν θα αυτοματοποιήσεις, η ευθύνη είναι πάντα ανθρώπινη. Ένας άνθρωπος έχει την ευθύνη. Τώρα, αν ο άνθρωπος ελέγχει κάθε αποτέλεσμα μιας απόφασης που παίρνει ένα AI πρόγραμμα, ένα AI agent, εξαρτάται από την περίπτωση, εξαρτάται από το ρίσκο, από το βαθμό βεβαιότητας. Δεν είναι πάντα απαιτητό και δεν μπορεί να γίνει σίγουρα at scale. Αλλά ένας άνθρωπος πάντα πρέπει να μπορεί να εξηγήσει γιατί υπήρξε αυτό το αποτέλεσμα και να παρακολουθεί ότι αυτό το αποτέλεσμα είναι πάντα εναρμονισμένο με την αρχική κατεύθυνση. Αυτό το προσέχουμε πάρα πολύ. Είναι βασικές αρχές και του θεσμικού πλαισίου του EU AI Act, αλλά και του ISO που πρόσφατα πιστοποιηθήκαμε. Πολύ, πολύ σαφές. Και στην ίδια έτσι λογική, αφού αναφέρεται το κομμάτι της ευθύνης και του human in the loop, θα έλεγα, η ανακοίνωση επίσης μιλάει για governance, transparency, human control. Αυτές οι λέξεις είναι πολύ βασικές, ακούγονται σωστές. Πώς μεταφράζονται σε πραγματικές αποφάσεις? Θα ήθελα έτσι να ακούσω τη γνώμη σας και εσένα, Ιωάννα. Ναι, κοιτάζοντας την Accenture εσωτερικά μας, έχουμε φτιάξει, κατά πάσα πιθανότητα ήταν η Accenture η πρώτη εταιρεία που έφτιαξε Responsible AI Concept, Function, Controls. Όταν ακόμα προ της εποχής όταν ακόμα μιλούσαμε για τα traditional AI μοντέλα. Μετά πήγαμε στην παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη και τώρα στο agentic. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της κουλτούρας μας, έτσι όπως διαμορφώνεται, αλλά και των διαδικασιών που έχουμε εσωτερικά, να βεβαιωνόμαστε ότι ελέγχουμε τις αποφάσεις που παίρνουμε σχετικά με το AI, είτε αυτό είναι για να το υλοποιήσουμε εσωτερικά μας, είτε είναι για να το υλοποιήσουμε για πελάτη, έτσι ώστε να ξέρουμε ότι είμαστε νομικά, κανονιστικά και ηθικά σωστοί. Τώρα, αυτό σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Σημαίνει αυτό που θες να κάνεις είναι επιτρεπτό από την σύμβαση που έχεις με τον πελάτη σου. Είσαι transparent με τον πελάτη, ότι σε αυτό που κάνεις έχεις βάλει μέσα AI και με ποιον τρόπο το έχεις βάλει. Γιατί δεν είναι όλοι οι πελάτες Τράπεζα Πειραιώς. Για να είμαστε ξεκάθαροι. Άλλοι πελάτες δεν θέλουν αυτό το πράγμα ακόμα. Αλλά όχι μόνο αυτό. Υπάρχει και το ερώτημα του αυτό που θέλεις να κάνεις, μπορείς να το κάνεις. Η τεχνολογία σου δίνει τη δυνατότητα. Πρέπει. Είναι σωστό να το κάνεις.
Και αυτό πρέπει να το δεις από μια σειρά από πλευρές, όχι μόνο από τη στενή πλευρά της ομάδας, εκεί που θα το χρησιμοποιήσεις, ο άνθρωπος που θα το χρησιμοποιήσει, που θα πάρει το αποτέλεσμα, από την πλευρά του οργανισμού, αλλά και λίγο ευρύτερα, από την πλευρά του κοινωνικού συνόλου. Το κοινωνικό σύνολο θα βελτιώσει την ευημερία του, την ωφελησιμότητά του από αυτό που πας να κάνεις. Είμαστε πολύ νωρίς στην περίοδο αυτή που η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει με τέτοιο επιθετικό τρόπο στη ζωή μας. Πολλές από αυτές τις αποφάσεις πρέπει να τις εξετάζουμε και να τις ξαναεξετάζουμε οργανωμένα μέσα στις επιχειρήσεις μας, και το κάνουμε εμείς στην Αξιόνισου πάρα πολύ, γιατί οι απαντήσεις που πρέπει να δίνουμε τις σωστές απαντήσεις συνεχόμενα, consistently. Και υπάρχει έτσι, σε συνέχεια αυτού που λες, υπάρχει ένα misconception, γιατί υπάρχει ένας ενθουσιασμός που υπάρχουν οργανισμοί, το γνωρίζω και εγώ, που λένε ότι θέλουμε να εφαρμόσουμε AI παντού. Τι θα λέγατε σε κάποιον ο οποίος, σε έναν οργανισμό, σε έναν executive ο οποίος θέλει AI παντού? Πού συνήθως κρύβεται η λάθος υπόθεση εδώ? Εγώ θα έλεγα ότι μπορεί να είσαι έναν μακρόπνοο στόχο για AI παντού. Ένας μακρόπνοος στόχος είναι σημαντικό πράγμα, αλλά δεν σε πηγαίνει πάρα πολύ μακριά αν δεν μπορείς να τον σπάσεις και να τον κάνεις έναν στόχο απτό και επιτεύξιμο. Άρα κοιτάζοντας, προσπαθώντας να βάλεις αυτήν την μακρόπνοη φιλοδοξία σε επιτεύξιμους στόχους, το παντού δεν βοηθάει πάρα πολύ. Ξαναγυρνάμε λίγο στο πρόβλημα του παντού σημαίνει και πού. Ποιος θα βοηθήσει τον οργανισμό να σπρώξει την ενέργεια του προς τα εκεί που θα φέρει μεγαλύτερα και καλύτερα αποτελέσματα. Σχετικά σύντομα. Γιατί αν φέρεις καλά αποτελέσματα σύντομα, λειτουργεί θετικά, επιταχυτικά. Άρα, εγώ θα έλεγα ότι το θέλω AI παντού μπορεί να είναι κάτι σαν όραμα. Αυτό το όραμα, για να είναι επιτεύξιμο και ρεαλιστικό, πρέπει να έρθει σε κοντινούς στόχους, και οι κοντινοί στόχοι δεν μπορεί να λένε παντού. Πρέπει να λένε κάπου, εκεί που έχω αποφασίσει, με μια μεθοδολογία ιδεατά οργανωμένη, ότι εκεί προσδοκώ να έχω τα καλύτερα αποτελέσματα. Εκεί που είναι η τεχνολογία πιο όριμη, εκεί που τα ρίσκα είναι πιο διαχειρίσιμα. Είναι σημαντικό. Ναι. Και Χάρη, λίγο πριν συζητούσαμε έτσι για το πώς και εσείς και από πολύ παλιότερα έχετε ξεκινήσει να κάνετε αξιολόγηση αυτών των use cases στα οποία υπάρχει παραπάνω προστιθέμενη αξία. Θα ήθελα έτσι, εκτός προγράμματος, να μας πεις λίγο για το πώς το κάνετε αυτό στην τράπεζα ούτως ή άλλως, και πέρα από αυτό το project, και πώς έρχεται και αυτό το project να ενισχύσει αυτή την προσπάθεια για το Hub. Η μεθοδολογία ήταν μια μεθοδολογία, δεν νομίζω ότι θα ξαφνιάσει ιδιαίτερα. Για μια τράπεζα είναι σημαντικό να βελτιώσεις και το top line και το bottom line. Οπότε υπήρχαν περιπτώσεις στις οποίες βλέπαμε ότι μπορούσαμε να αυξήσουμε conversion κάποιων προϊόντων ή να βελτιώσουμε πωλήσεις. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις να βελτιώσουμε το efficiency των διαδικασιών του processing μιας υπόθεσης, μιας αίτησης, μιας διαδικασίας. Κάπου αλλού να βελτιώσουμε τη διαχείριση του κινδύνου, να βελτιώσουμε τα fraud ratios. Οπότε υπήρχε μια πολύ μεθοδική, δομημένη και υπάρχει προσέγγιση να αναγνωριστούν όλα τα δυνητικά ωφέλη και να τα χρησιμοποιήσουμε σαν κριτήρια για να προτεραιοποιήσουμε τα use cases. Και έτσι ξεκίνησαμε να δουλεύουμε 3 χρόνια τώρα. Και έτσι έχουμε δημιουργήσει ένα χαρτοφυλάκιο από 90 πλάς περιοχές στις οποίες είχαμε κρίνει ότι υπάρχει όφελος. Όπως σου έλεγα πριν, Γιώργο, ήδη 15-20 από αυτές είναι σε παραγωγή, δουλεύουμε άλλες 20. Αυτό που όμως βλέπουμε εμείς τώρα είναι ότι υπάρχει ένα μεγαλύτερο opportunity, το οποίο δεν είναι εύκολο να το ποσοτικοποιήσεις πάντα.
Μερικές φορές είναι. Να δώσω ένα παράδειγμα. Στην προσπάθειά μας να φτιάξουμε ένα blueprint για το πώς θα κάνουμε redesign της διαδικασίας μας, δουλεύουμε τώρα να φτιάξουμε το onboarding των επιχειρησιακών πελατών. Το λέμε Know Your Business Process. Αυτό είναι μια διαδικασία που βασίζεται πολύ σε έγγραφα. Μας παίρνει αυτή τη στιγμή, εμπλέκονται γύρω στα 130 άτομα στην τράπεζα για να κάνουν αυτή τη δουλειά full time. Okay. Κάθε υπόθεση παίρνει γύρω στις 4 ώρες για να την επεξεργαστεί κάποιος, να δει τα έγγραφα, να τα ελέγξει, να φτιάξει εισηγήσεις. Εμπλέκονται άνθρωποι των operations, της νομικής υπηρεσίας, του δικτύου καταστημάτων. Οπότε είναι μια διαδικασία την οποία μπορεί να πει κάποιος είναι και από τις top 3 περιοχές για agentic, να εφαρμόσει κάποιος agentic προσέγγιση, είναι αυτό. Είναι το onboarding, είναι regulatory reporting, είναι compliance, είναι vendor management. Αυτές είναι οι περιοχές και αυτές έχουμε προτεραιοποιήσει. Οπότε έχουμε βάλει ένα στόχο. Ναι, λέμε θα κάνουμε και τον έχουμε και λέμε ότι αυτό θα μας φέρει ένα efficiency 30%, 40%. Αλλά το πολλαπλασιαστικό όφελος είναι ότι κάνοντας αυτό το πράγμα, ο χρόνος που απελευθερώνεις από όλους τους εμπλεκόμενους, οι οποίοι είναι άνθρωποι με πολλή εμπειρία, με δημιουργικότητα, το τι μπορούν να κάνουν αξιοποιώντας τα εργαλεία στον χρόνο που τους ελευθερώνεις. Ο πελάτης ο ίδιος τι μπορεί να κάνει αν του απαντήσει πολύ πιο γρήγορα, δεν είναι πολύ εύκολο να αποτιμήσει. Άρα το τελικό αποτέλεσμα δεν είναι μόνο τα 30 FTEs, το equivalent effort το οποίο θα μπορείς να κάνεις repurpose. Είναι πολύ μεγαλύτερο σε το αυτές τις περιπτώσεις. opportunity cost, ας πούμε, απελευθερώνεις χρόνο για να... Και νομίζω δημιουργείς κιόλας, αν το κάνεις αυτό το πράγμα με έναν τρόπο, επειδή το gap μεταξύ των ανθρώπων που καταλαβαίνουν το επιχειρηματικό κομμάτι και το τεχνολογικό κομμάτι μικραίνει. Οπότε δημιουργείς ένα περιβάλλον το οποίο μπορείς πολύ γρήγορα να κάνεις iterations βελτίωσης από τη στιγμή που το έχεις και το βλέπεις. Και νομίζω αυτό είναι το μεγάλο, γιατί οι δυνατότητες θα συνεχίσουν να βελτιώνονται. Δηλαδή αυτό που κάνουμε σήμερα με το agentic μπορεί σε ένα χρόνο να φαίνεται trivial, μπορεί να είναι πολύ περισσότερο. Αλλά πρέπει να έχεις φτιάξει και υποδομές και να έχεις ανοίξει τα μυαλά όλων των εμπλεκομένων για να μπορούν να το εκμεταλλεύονται αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι αυτό βλέπουμε όλοι όσοι λειτουργούμε έτσι, είναι το pace of iterations αυξάνεται όταν μπορείς να το συνδυάσεις, όπως είπατε, και με guardrails, ξέρουμε τι κάνουμε, πόσο ασφαλές είναι αυτό που φτιάχνουμε, μπορείς να έχεις συνέχεια βελτίωση του παραγόμενου αποτελέσματος σε όλα τα industries, δηλαδή και στο δικό μας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω επίσης, Χάρη μάλλον, γιατί Anthropic, τι χρειάζεται ένα foundational μοντέλο για να μπορέσει να λειτουργήσει σε ένα highly regulated environment στο banking περιβάλλον? Νομίζω 2 σκέλη έχει η απάντηση μου, Γιώργο, γιατί η επιλογή της Anthropic δεν ήταν κατά ανάγκη το foundational μοντέλο και μόνο που έχει και που εξελίσσει. Στη σκέψη μας κρίναμε ότι υπάρχει μεγάλη ευκαιρία το να κάνουμε μια πιο στενή συνεργασία με έναν από τους leading εταιρείες σε αυτό το χώρο, για να είμαστε πολύ πιο κοντά στα innovations που δημιουργούνται. Τώρα, η επιλογή της Anthropic βασίστηκε στα εξής κριτήρια και σκέψεις. Πρώτον, τη στάση της, αλλά και την αρχιτεκτονική της όσον αφορά την υπεύθυνη και ηθική χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό και σε επίπεδο αρχών ήταν πολύ συμβατό προφανώς με τις δικές μας αρχές, αλλά και σε επίπεδο θεωρούσαμε υλοποίησης και διασφάλισης του αποτελέσματος από την αξιοποίησή τους. Ένα ήταν αυτό. Επίσης, είδαμε εκπληκτικά αποτελέσματα στην αξιοποίησή τους καταρχήν στο software engineering, οπότε η δική μου και λόγω και της καταβολής μου θεώρησα, ξέρεις, για μένα είναι
είναι no-brainer ότι έπρεπε με αυτούς τους ανθρώπους να είμαι πολύ κοντά και να προσπαθήσω να το εκμεταλλευτώ όσο πιο γρήγορα μπορώ. Και το άλλο και εξίσου σημαντικό είναι η στάση τους όσον αφορά το openness και τα standards στην περιοχή αυτή. Δηλαδή, μην ξεχνάμε, οι άνθρωποι έχει δημιουργήσει το MCP, έχει προτυποποιεί και ανοίγει τον τρόπο που μιλάνε οι agents. Προφανώς δεν ανοίγει το μοντέλο της, δεν είναι open το μοντέλο, αλλά δεν είναι κατά ανάγκη ότι θα είμαστε κι εμείς, θα χρησιμοποιούμε μόνο τα μοντέλα της Anthropic. Είναι πάρα πολύ ισχυρά και τα αποτελέσματα εκπληκτικά και συνεχώς βελτιώνονται και κάνουν εξαιρετικά τη δουλειά για την οποία αυτή τη στιγμή τα χρησιμοποιούμε, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε ανοιχτοί στο να αξιοποιήσουμε και άλλες τεχνολογίες. Άλλωστε, η αρχιτεκτονική μας έχει τα επίπεδα εκείνα που μας επιτρέπουν να ενσωματώνουμε και άλλα και μάλιστα χρησιμοποιούμε και OpenAI μοντέλα, χρησιμοποιούμε Copilot στην τράπεζα, χίλιοι χρήστες χρησιμοποιούν Copilot, οπότε δεν είναι ότι έχουμε αποκλειστική, αν θέλεις, συνεργασία με την Anthropic. Και επίσης η Anthropic έχει ένα πολύ σημαντικό μερίδιο αγοράς όσον αφορά το enterprise. Δηλαδή, αν θέλεις, η OpenAI είναι πιο δυνατή στο consumer, η Anthropic είναι ένα βήμα μπροστά στο enterprise και το βλέπουμε και εμείς όσον αφορά τι συζητήσεις κάνουμε για τα banking processes. Δηλαδή, έχουν αρχίσει και αποκτούν domain know-how. Είχε εστιάσει πολύ νωρίτερα στο B2B, στο enterprise και νομίζω ότι και η OpenAI ακολούθησε λίγους μήνες πριν από σήμερα. Οπότε ισχύει απόλυτα αυτό που λες, Χάρη. Θα ήθελα να πάμε τώρα λίγο στο κομμάτι των ανθρώπων, έτσι να δούμε τους οργανισμούς και έτσι από την εμπειρία σου, Ιωάννα, να δούμε λίγο υπάρχουν κάποιοι όροι όπως το AI fatigue. Βλέπετε ομάδες που νιώθουν ότι έρχεται άλλη μια πρωτοβουλία transformation. Τι κάνουμε, βλέπετε early adopters και βλέπετε την κανονική κατανομή μέσα σε οργανισμούς με τους οποίους συνεργάζεστε. Και βέβαια την εμπειρία σας και για το συγκεκριμένο use case, αν υπάρχει. Ναι. Θα είμαι ειλικρινής. Δεν βλέπουμε AI fatigue. Εκεί που βλέπουμε ότι μπαίνει το AI μέσα στη χρήση των ομάδων, ιδίως εκεί που μπαίνει με κάποια προσοχή στο ποιος, τι ζητάς από τους ανθρώπους να κάνουν, εγώ βλέπω ενθουσιασμό και όχι κούραση. Και ενθουσιασμό γιατί γενώς οι ομάδες βρίσκουν τρόπους να λύνουν εύκολα προβλήματα τα οποία τους ενοχλούσαν για καιρό. Μονότονα πράγματα που έπρεπε να κάνουν, κουραστικά, χρονοβόρα, και βρίσκουν τρόπους αυτά με τις δικές τους δυνάμεις να τα αντιμετωπίσουν. Οπότε, πολύ εγώ θα έλεγα ότι βλέπω περισσότερο ενθουσιασμό εκεί που μπαίνει. Τώρα, ναι, υπάρχει όλη αυτή η περιραίουσα ατμόσφαιρα γύρω από το AI, η οποία δημιουργεί ένα άγχος. Όταν είσαι απ' έξω και κοιτάς, αυτό το βλέπουμε το άγχος. Δεν θα σου πω ότι το βλέπουμε μόνο σε πελάτες, το βλέπουμε και μέσα. Εννοείται. Και μέσα. Είμαστε πάνω από 700.000 άνθρωποι στην Accenture. Τρέχουμε πάρα πολύ εντατικά προγράμματα για AI, reskilling και όλα αυτά, αλλά δεν θα σταθώ εδώ και θα σου πω ότι και οι 700.000 άνθρωποι μας είναι πρωτεργάτες του AI. Προφανώς δεν δουλεύει έτσι το adoption πουθενά. Άρα, εκεί που οι άνθρωποι το κοιτάνε απ' έξω, βλέπουν περισσότερο resistance. Εκεί όμως που σπρώχνουμε, που πιο εντατικά μπαίνουμε να στρίψουμε τις ομάδες και να στρέψουμε τις ομάδες να χρησιμοποιήσουν τα σωστά εργαλεία, τα κατάλληλα εργαλεία για αυτό που θέλουν να κάνουν, εν τέλει βλέπουμε ενθουσιασμό, γρήγορα. Πολύ λιγότερο δηλαδή από αυτό που παλιά, τι λέγαμε,
κάνε την αλλαγή, να εκπαιδεύσεις τον κόσμο, τους χρήστες, να σιγά σιγά να αρχίσουν να γίνονται λίγο καλύτεροι, σιγά σιγά και κάποια στιγμή να το συνηθίσουν, ίσως και να το αγαπήσουν. Τώρα αυτό μικραίνει ο χρόνος που γίνεται αυτό. Νομίζω για εσάς, Ιωάννα, είναι και λίγο διαφορετική με την έννοια. Η δουλειά σας είναι, είστε service providers, οπότε παίρνετε πληροφορία, παίρνετε γνώση και πρέπει να την αναλύσετε, να τη συνθέσετε και να παράξετε κάτι, είτε αυτό είναι κώδικας, είτε είναι μια στρατηγική. Άρα είναι, νομίζω, δεδομένο ότι πρέπει να είναι εργαλείο αναπόσπαστο. Δεν ισχύει βέβαια το ίδιο για όλους τους ανθρώπους και ανάλογα τους ρόλους και τις δουλειές που κάνουν. Εγώ είμαι και, δεν θέλω να αποκαλύψω την ηλικία μου, αλλά είμαι της γενιάς του client server. Εγώ θυμάμαι όταν έγραφα κώδικα και τους πήγα την πρώτο GUI σε ανθρώπους που γράφαν keyboard only, τι βρυσίδι έφαγα για το mouse. Ξέρεις, δηλαδή, τι είναι αυτό, πάρω το από εδώ, τι βλακιά είναι αυτή και πώς θα το χρησιμοποιήσω και πώς θα κάνω εδώ πέρα. Προφανώς δεν είναι το αντίστοιχο, αλλά λίγο αντίστοιχο σε κάποιες περιπτώσεις είναι. Δηλαδή, όταν ο άλλος έχει, εξαρτάται, έχει μια πολύ βαθιά κατανόηση, αν θέλει, για παράδειγμα, του πώς κάνεις συμβάσεις για ναυτιλιακά δάνεια. Σου λέω κάτι πολύ εξεζητημένο. Και του λες τώρα, έλα να μάθεις και όλα να χρησιμοποιήσεις το Claude για να κάνεις τις συμβάσεις σου πιο γρήγορα, ενώ αυτός έχει να σκεφτεί. Δεν είναι δεδομένο ότι θα το. Οπότε πρέπει να τον ετοιμάσεις για να μπορέσει να το. Καταρχήν, ίσως πρέπει να του κάνεις χρόνο. Και αυτοί οι άνθρωποι συνήθως δεν τους δίνουν οι οργανισμοί χρόνο για να δοκιμάσουν, να το μάθουν, να το αξιοποιήσουν. Ακριβώς. Και δεν είναι εύκολο. Γιατί ξέρεις, όλοι έχουμε. Η Πειραιώς, για παράδειγμα, έχει cost to income ratio best in class in Europe. Αυτό δεν έρχεται να είσαι χαλαρός και να λες. Ξέρεις, όταν μπορέσεις, δεν σκεφτώ, καλέ μου. Δεν γίνεται, δεν δουλεύει έτσι. Άρα θέλει σοβαρή σκέψη και σύστημα. Εμείς κάνουμε εκπαιδεύσεις, έχουμε σχεδιάσει προγράμματα εκπαίδευσης για όλο τον κόσμο και μάλιστα το AI Hub είναι brainchild δικό μου και του Head of HR. Δηλαδή είναι joint effort αυτό το πράγμα. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο, να υπάρχουν champions στον οργανισμό που είναι στο top leadership επίπεδο και θα θέλατε να μιλήσουμε λίγο για το πώς λειτουργεί το hub αυτό και σε επίπεδο ανθρώπινου δυναμικού. Όποιος θέλει να πάρει το λόγο. Θα ξεκινήσω εγώ, αν μου επιτρέπεις, Ιωάννα. Το hub στείνεται τώρα αυτή τη στιγμή. Το πλάνο είναι να κάνει scale σε 100 ανθρώπους μέσα στην επόμενη πενταετία. Αυτή τη στιγμή νομίζω είμαστε στους 30-35. Η ιδέα είναι ότι οι άνθρωποι που θα έρθουν στο hub ουσιαστικά θα κάνουν rejuvenate όλο το talent pool της τράπεζας και θα δώσουν επίσης και τα seeds εκείνα για να γίνει disseminate και το knowledge και το mindset μέσα στον οργανισμό. Σίγουρα έχουν στόχο να κάνουν deliver πολύ concrete και outcome, γιατί έχουμε ένα πολύ heavy envelope από αλλαγές που πρέπει να κάνουμε και αυτά τα use cases που είπαμε δεν θα εξαφανιστούν. Πρέπει να συνεχίσει η υλοποίησή τους. Μαζί με όλα τα υπόλοιπα που είπαμε, μαζί με το redesign, μαζί με το enablement των ανθρώπων. Οπότε αυτή είναι η αποστολή του Hub. Το Hub για μένα, έχω τους ανθρώπους έξω από το γραφείο μου, αν θες να δεις τι μου. Δηλαδή είναι το πιο σημαντικό. Όποτε βρίσκω ευκαιρία πάω και του λέω δείξε μου. Νομίζω αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χωρίς να γίνεται micromanagement, το γνωρίζουμε όσοι χτίζουμε και εργαλεία και προσφέρουμε και υπηρεσία. Μα το βλέπεις αυτό. Συζητάγαμε πριν ξεκινήσουμε το παράδειγμα πώς χτίσαμε μια αρκετά
πολύπλοκη εφαρμογή χρησιμοποιώντας εργαλεία AI με τον head του Wealth and Asset Management της τράπεζας. Χάρη, θέλω πολύ να το αναφέρεις αυτό, αν δεν είναι έτσι πολύ Όχι, για μας μεγάλο είναι, θέμα, έχω να το όπου αναφέρεις. βρω ευκαιρία το διαφημίζω, γιατί νομίζω είναι πολύ χαρακτηριστικό του νέου τρόπου δουλειάς. Είχαμε στην τράπεζα ένα θέμα, είχαμε μια περιοχή την οποία δεν τη διαχειριζόμασταν πολύ efficiently. Αυτή είναι το πώς διαχειριζόμαστε collaterals για Lombard loans. Αυτό είναι δάνεια με εξασφαλίσεις προϊόντα επενδυτικά. Οπότε, αφού είχαμε απειβδίσει για το πόσο μας έπαιρνε να ξεκινήσουμε ένα τέτοιο έργο και δεν το ξεκινάγαμε ποτέ, λέω στον Head of Wealth and Asset Management, έλα, θα έρθω ένα απόγευμα με my rockstar software engineer and my CTO και θα λύσουμε το πρόβλημα. Μου λέει, έλα. Μάζεψε, του λέω, ό,τι έχεις από spreadsheets, από documents, και πράγματι έγινε έτσι. Τώρα δεν ήταν ένα απόγευμα, ήταν 2 απογεύματα, αλλά ακολουθήσαμε spec-driven development, πήραμε ό,τι πληροφορία υπήρχε, την συνθέσαμε, την αποκωδικοποίησαμε, κάναμε τη συμπλήρωση όλων των κομματιών που έλειπαν, οδηγούμενοι από το AI agent, τον αναλυτή. Του έλεγε, πες μου και αυτό, ρώτα και εκείνο, μάθε και το άλλο. Φτιάξαμε full spec και μετά έγινε ένα full-fledged σύστημα. Αυτό ξέρεις, μας άνοιξε την όρεξη. Έχετε πρώτο... είναι functional είναι ένα το tangible μοντέλο outcome, αυτό. functional. Δεν δουλεύει, για να είμαστε λίγο ρεαλιστές, πάντα και παντού εδώ. και δεν είναι μαγικό, και ο άνθρωπος που το έκανε και ήταν στο τιμόνι αυτής της διαδικασίας είχε πολύ βαθιά κατανόηση του software engineering principle. Δεν ήταν απλά ένας mid-seniority, mid-understanding software engineer. Δηλαδή είχε πολύ βαθιά γνώση. Δεν ήξερε το επιχειρηματικό domain, αλλά το συμπλήρωσαν οι άλλοι. Ακριβώς. Αυτό επίσης είναι πολύ σημαντικό, νομίζω, και η Ιωάννα, απευθύνεται και σε σένα η ερώτηση. Πώς συνδυάζεται τους domain experts, που δεν είναι κατά ανάγκη tech experts, με αυτούς οι οποίοι θα οδηγήσουν το project σε τεχνολογικό επίπεδο. Και αν θυμάμαι καλά, μου έλεγες ότι ήταν και η πρώτη φορά που είδαμε έτσι πολύ χαρακτηριστικά τα capabilities του, συγκεκριμένα του Claude και της Anthropic. Ναι. Αυτό για εμάς είναι το μέλλον. Έτσι, και γι' αυτό είπαμε και ότι η τράπεζα θα λειτουργεί σε λίγο και διάστημα σαν εταιρεία τεχνολογίας, με την έννοια ότι δεν θα υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός που υπάρχει σήμερα μεταξύ των επιχειρηματικών και των τεχνολογικών ομάδων. Οι ομάδες θα είναι blended, γιατί αυτό θα φέρει το βέλτιστο αποτέλεσμα. Ήδη δουλεύουμε έτσι σε πολλές περιοχές όπου έχει, αν θέλεις, προκύψει κατά κάποιο τρόπο. Αλλά αυτό θα το κάνουμε συστηματικά και καθολικά τα επόμενα χρόνια. Πολύ ωραία. Και Ιωάννα, νομίζω ότι θα μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ να ακούσουμε και από σένα και για το συγκεκριμένο project ή για πελάτες, για συνεργάτες, για το πώς λειτουργείται, αλλά και εσωτερικά πώς το βλέπεις ακριβώς αυτό που περιέγραψε ο Χάρης, μου έρχεται ο κύριος Μαργαρίτης, περί του ότι αλλάζουν και οι δεξιότητες. Και με είπες κύριο, έτσι. Δεν είπα να το πω. Αναφέρθηκε στο technical background και ανέβηκε ο σεβασμός κατακόρυφα. Πρέπει να είσαι η χαρά του CTO. Δηλαδή, δεν νομίζω, αν το ρωτήσεις να υποφέρει. Αλήθεια. Είμαι πολύ... Να έχεις έναν άνθρωπο CEO αλλά ή CEO με όλη η technical ομάδα background. της Πειραιώς είναι εξαιρετική και νομίζω τίποτα καλό δεν έρχεται χωρίς καλή ομάδα, έτσι είναι προφανές. Συμβαίνει, να το γνωρίζουμε πολύ καλά, αλλά θα μαζέψω αυτό το φεστιβάλ κοπλιμένου, γιατί έχουμε τη χαρά να συνεργαζόμαστε πολλά χρόνια με την τράπεζα. Ιωάννα, ισχύει η ερώτηση, πώς το βλέπετε και εξωτερικά και εσωτερικά, το πώς αλλάζουν οι δεξιότητες, πώς αλλάζουν οι τρόποι που οι ομάδες λειτουργούν. Συμφωνώ απόλυτα με το comment που έκανε ο Χάρης νωρίτερα, ότι αν κοιτάξουμε προς τα που κατευθύνεται η πορεία των ρόλων που έχουμε, βλέπουμε μία συμπίεση. Δηλαδή αυτές οι παλιές διχοτομικές καταστάσεις, εγώ κάνω αυτό, ο άλλος κάνει εκείνο, ο άλλος κάνει το άλλο, ήδη είχαν αρχίσει να σπάνε, μιλούσαμε για full stack engineers, etc. Ήδη ξέραμε πόσο
δομικό ρόλο παίζαν μέσα στις ομάδες και παίζουν στις ομάδες τα προφίλ των ανθρώπων που είναι πιο techno-functional, θα σου πω εγώ, που είτε έχουν έρθει ίσως έχουν κάνει originate από κάπου, αλλά έχουν καταφέρει και έχουν διευρύνει τον οριζοντά τους. Και καθώς εξελίσσεται ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε τη δουλειά, γύρω από το AI και γενικά γύρω από τα συστήματα, νομίζω ότι βλέπουμε έναν δρόμο όπου οι ρόλοι και τα skill sets συμπιέζονται. Προφανώς, ένα κομβικό κομμάτι είναι το πώς βάζεις μέσα στην ομάδα αυτό το πολύ βαθύ domain expertise. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Και οι άνθρωποι μέσα στους πελάτες μας που το έχουν, είναι ακριβοθόρητοι. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι το έχουν κατακτήσει μέσα από χρόνια δουλειάς, μέσα από την ανάγκη να διαχειριστούν δύσκολες καταστάσεις, edge cases, όχι μόνο το average case. Και σε αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να πας και να πεις, τώρα εγώ θέλω να σε φέρω μέσα, έλα να με βοηθήσεις να πάρω αυτό που εσύ έκανες και κάνεις ακόμα, να το χτίσω με έναν τρόπο που να μην βασίζεται όλο πάνω σου, έτσι ώστε εσύ να μπορείς να απελευθερωθείς να κάνεις και δύο πράγματα. Είναι πάρα πολύ βασικό, πάρα πολύ δύσκολο και είναι το σημείο που πραγματικά βασιζόμαστε πάνω στους πελάτες μας για να μπορέσουμε να κάνουμε, να φέρουμε πολλά από αυτά τα πράγματα που και αυτοί συνολικά θέλουμε να κάνουμε deliver. Από την πλευρά εσωτερικά της Accenture, κάνουμε πάρα πολύ μεγάλη, πέρα από όλα τα trainings που γίνονται, νομίζω ότι και οι αλλαγές που κάνουμε τώρα οι οργανωτικές, που δεν θέλω να τα ανοίξουμε πάρα πολύ, αλλά και οι οργανωτικές αλλαγές που τώρα γίνονται, μας οδηγούν σε ένα μοντέλο που λέει ο άνθρωπος πρέπει να έχει μια πιο καθετοποιημένη, πλήρη κατανόηση που είναι και το domain και η περιοχή του και το industry του και η τεχνολογία του, etc. Και αναφέρθηκες και πριν λίγο στον τρόπο που κάποιες ομάδες δουλεύουν μαζί με agents. Ναι. Είναι κάτι το οποίο το έχετε ξεκινήσει εσωτερικά, το βλέπετε σε πελάτες σας, είναι στόχος του κοινού project εδώ? Είναι απόλυτα στόχος του κοινού project εδώ. Εγώ αν σκεφτώ τι βλέπω, τι θα ήθελα σε ορίζοντα 3 ετών, τι θα ήθελα να βλέπω ομάδες οι οποίες η δουλειά τους είναι powered από AI, από agents, και οι οποίες όμως την ίδια στιγμή ξέρουν τα limitations, ξέρουν τους περιορισμούς, μπορούν να κρατάνε ψηλά τον πύχη της ποιότητας και της ασφάλειας, γιατί αυτό όταν αρχίσει και κάνει scale agentic είναι ένα διακύβευμα, δεν είναι λιμένο, παγκόσμια. Άρα είναι απόλυτα στόχος του κοινού μας project. Και όχι μόνο αυτού, δηλαδή είναι ο στόχος, σαν Ιωάννα στο ελληνικό γραφείο, θα σου πω ότι είναι ο στόχος όλων μας των ομάδων στις τράπεζες, αλλά και όχι μόνο στις τράπεζες, και στην ενέργεια, σε όλους μας τους κλάδους, να στρίψουν τον τρόπο δουλειάς τους. Το ζητάει η αγορά, το ζητάνε το leading talent που προσπαθούμε να βρούμε στην αγορά, αυτό περιμένει. Είναι και κομμάτι του employee proposition. Αυτό δίνεις. Θα ήθελα να ακούσω για αυτό και από σένα, Χάρη, τι ψάχνεις στο κάθε επόμενο hire, να το πω, ή τι θέλεις να αναπτύξεις περαιτέρω, τι θέλετε να αναπτύξετε περαιτέρω στην τράπεζα, στους υπάρχοντες ανθρώπους που έχετε εξαιρετικούς ανθρώπους. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά εκείνα που θέλεις να έχει η ομάδα σου τα επόμενα 2-3 χρόνια με βάση όλες αυτές τις εξελίξεις? Ναι, Γιώργο, μερικές σκέψεις και τις
σε σχέση με αυτά που έλεγε και η Ιωάννα πριν, νομίζω, ξέρεις, πλέον δεν είναι ότι χρειάζεσαι μόνο τον deep expert στο business με domain understanding και δεν θες τον deep technical expert πλέον. Δηλαδή, αλλάζουν νομίζω αν θέλεις, τα ratios ενδεχομένως. Δηλαδή, ενώ μέχρι πριν από 1 χρόνο για να κάνεις κάτι σημαντικό, μεγάλο ένα μεγαλύτερο έργο τεχνολογίας ήθελες και αυτό που καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά το επιχειρήν και αυτό που καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά την αρχιτεκτονική και το tech και πάρα πολλούς να κάνουν το σκάψιμο. Να περάσουν αυτοί που λοιπόν που κάνουν το σκάψιμο πλέον δεν χρειάζονται σε αυτό το βαθμό που χρειάζονται. Αλλά οι experts εξακολουθούν και χρειάζονται ακόμα. Δεν ξέρεις, μπορεί σε λίγο καιρό να μειωθεί ακόμα περισσότερο το πόσοι από αυτούς χρειάζονται. Και η αλήθεια είναι, αυτό είναι και ο τρόπος που αυτούς τους πολύ δυσέβρετους ανθρώπους τους αξιοποιήσει καλύτερα. Δηλαδή, πρέπει το εργαλείο αυτό σου επιτρέπει να πάρεις να φτιάξουν αυτοί, να σχεδιάσουν skills σε ορολογία τώρα με εργαλείων ή να φτιάξουν ένα toolset το οποίο να είναι reusable από less senior και less expert από αυτούς και αυτό σου επιτρέπει να κάνεις scale περισσότερο. Άρα για νέους ανθρώπους, αν με ρώτησες τι αναζητούμε στους νέους ανθρώπους που δεν... Το σίγουρο είναι ότι θέλεις αυτό το curiosity, δηλαδή πρέπει ο άνθρωπος να θέλει συνέχεια να είναι έτοιμος να μπει σε ένα κύκλο όπου συνεχώς αυτό που ξέρει σήμερα, αύριο μπορεί να είναι διαφορετικό και να πρέπει να το αλλάξει και να το προσαρμόσει. Και αυτό θέλει... δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι και είναι δύσκολο και να το αξιολογήσεις για να το προσελκύσεις ή πώς κάνεις το recruitment δηλαδή, για αυτό. Και φέρνω στο μυαλό μου τον συνάδελφο με τον οποίο κάναμε αυτό το case που σου έλεγα πριν για τα... Ο Ορέστης μου είπες. Ο Ορέστης. Αυτερνίζεται τώρα, τον έχω μνημονεύσει όσες φορές. Δεν είχε καμία ιδέα για το επιχειρήν. Πρώτη φορά άκουσε τι σημαίνει Lombard, τι κρασί είναι, σου λέει τι είναι. Αλλά ο τρόπος που σκέφτεται, ο τρόπος που πόσο open ήταν, μεθοδικός, τον έφερε στη θέση να μπορέσει αυτό το πράγμα να το αξιοποιήσει. Ένας άλλος που πρέπει να έλεγε φέρ μου τον αναλυτή και να έχανες εκεί πέρα χρόνο να εξηγήσεις, να καταγράψεις, να το κάνεις συμβατικά. Και αυτό είναι αλήθεια, είναι κάτι το οποίο ακόμα το βλέπω εγώ. Δεν είμαστε εκεί που θέλουμε στην αξιοποίηση του AI για να φτιάχνουμε νέα πράγματα. Δηλαδή λέμε θα κάνουμε agentic process re-engineering και ξεκινάμε και κάνουμε καταγραφή της υφιστάμενης διαδικασίας με τον συμβατικό τρόπο. Σωστά, ναι. Και λες, μα γιατί το κάνεις έτσι και δεν έχεις βάλει agents να κάνουν την καταγραφή. Και λες, ξέρεις, δεν το σκέφτηκα αυτό, νομίζω ότι έπρεπε μόνο να το σχεδιάσω. Άρα θέλει όλο το mindset να αλλάξει. Το να έχεις την ταπεινότητα να πεις ότι ο agent καταρχάς μπορεί να κάνει καλύτερη τη δουλειά από μένα ή ποιες δουλειές μπορεί να κάνει καλύτερα από μένα, είναι μια απόσταση που δεν την έχουν καλύψει πολλοί executives. Έχει πολύ ενδιαφέρον που το λες αυτό, Χάρη. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ έτσι να πάμε να κάνουμε το fast forward και να δούμε τι ορίζουμε ως επιτυχία για το συγκεκριμένο project. How success looks like, που ρωτάνε πάρα πολύ. Οπότε, Χάρη, θα ήθελα πρώτα εσύ να μας πεις τι πιστεύεις, τι στόχους έχετε, τι θα θεωρείς επιτυχία σε 5 χρόνια από τώρα. Λοιπόν, για μας δεν είναι απλά ένα project. Είναι ο τρόπος με τον οποίο η Πειραιώς, όπως ανακοίνωσε και πρόσφατα στο Λονδίνο όταν βγήκαμε στην επενδυτική κοινότητα, θα γίνει AI native μέχρι το 2030. Είναι αυτή η προσπάθεια τη σχεδιάζουμε πάνω από 1 χρόνο για το πώς θέλουμε να γίνει, με ποιες συγκεκριμένους όρους, με ποιες συγκεκριμένες συνθήκες
και έχει να κάνει όχι μόνο με το να παραδώσεις τα έργα και να φτιάξεις τις διαδικασίες που λέγαμε πριν, αλλά και να φέρεις μέσα στην τράπεζα το ταλέντο και νέο ταλέντο και να απελευθερώσεις το ταλέντο που ήδη υπάρχει στην τράπεζα. Άρα η επιτυχία για μένα είναι το 2030. Το AI Hub θα είναι ουσιαστικά η περιόδος θα είναι AI Native μέχρι το 2030, και AI Native δεν σημαίνει ότι όλα είναι AI driven, αλλά είναι όπου χρειάζεται και όπου απαιτείται είναι πρώτη επιλογή το AI. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι αφαιρετικό αυτό το πράγμα. Έχουμε πολύ συγκεκριμένα milestones και όσον αφορά το πώς θα στελεχώσουμε αυτές τις ομάδες, πώς αυτές οι ομάδες θα δημιουργήσουν υποδομές, πώς θα εκπαιδεύσουν την υπόλοιπη τράπεζα. Είναι ένα πολύ elaborate πλάνο, το οποίο έχουμε δημιουργήσει προφανώς με τον συνεργάτη μας και θεωρούμε ότι και η συνεργασία με την Anthropic θα μας δώσει μια επιπλέον προστιθέμενη αξία. Ιωάννα, η ερώτηση ισχύει και για σένα και για την Accenture. Ωραία. Τι είναι επιτυχία για μένα, για την Accenture, για αυτό το έργο? Ο στόχος μας, έτσι όπως τον έχουμε, τον λέμε, έτσι όπως τον κάνουμε verbalize, τον λέμε, είναι να είμαστε ο σύμβουλος επιλογής, the partner of choice, το λέμε, εκεί που οι πελάτες μας θέλουν να ξεκινήσουν με πάθος να κάνουν αυτό το reinvention, αυτή την αλλαγή του τι σημαίνει να είμαι ένας οργανισμός με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και να αρχίσω να στρίβω προς το AI native. Άρα, αυτό που κάνουμε εδώ στην Πυραιώς, που ξεκινάμε τώρα εδώ στην Πυραιώς, είναι ακριβώς αυτό. Είναι το πιο κοντινό έτσι, alignment που βλέπω με τους μεγάλους στόχους της Accenture. Άρα για μένα επιτυχία είναι να να φέρουμε μπροστά ό,τι είναι που χρειάζεται να φέρουμε μπροστά. Είτε αυτό λέγεται το σωστό ταλέντο, είτε λέγεται τους σωστούς SMEs. Όλη τα σωστά learning platforms, το σωστό experience για τους ανθρώπους που θα είναι μέσα στο hub και θα δίνουν τον καλύτερο τους εαυτό, έτσι ώστε να πετύχουμε τους στόχους που έχει βάλει ο Χάρης, η ηγετική ομάδα, η Πυραιώς. Αν μπορώ να πω και γιατί Accenture επίσης. Είπαμε γιατί Anthropic, αλλά γιατί Accenture, πέραν του ότι έχουμε μια στρατηγική συνεργασία τα τελευταία χρόνια και ήταν βασικοί συνεργάτες στον τεχνολογικό μας εξυγχρονισμό, γιατί αυτό που κάνουμε τώρα δεν θα ήταν εφικτό, δεν είχαν προηγηθεί οι δράσεις μας όσον αφορά το cloud, όσον αφορά το governance, όσον αφορά το tech modernization σε συγκεκριμένες περιοχές. Άρα είναι ένα progression όλο αυτό. Η Accenture ξέρουμε πόσο μεγάλος οργανισμός είναι, ποιο είναι το core asset της, οι άνθρωποι, το να εκπαιδεύει, να εξειδικεύει, να δημιουργεί ανθρώπους οι οποίοι είναι fit for the job. Οπότε ήταν λογικό να απευθυνθούμε σε ένα τέτοιο συνεργάτη για να φτιάξουμε τους ανθρώπους της Πυραιώς τον τρόπο που θέλουμε, με τα εργαλεία και την τεχνογνωσία και τη μεθοδολογία της Accenture. Τώρα είναι λίγο, καταλαβαίνω ότι είναι ένα απαιτητικό έργο αυτό, γιατί η επιτυχία του δεν είναι απλά να παραδώσω ένα σύστημα και να μην σου βγει σωστό, θα βάλω λίγο ανθρώπους παραπάνω, θα το διορθώσω, θα κάνω ό,τι μπορώ να κάνω, θα βάλω πλάτη, θα το πάρεις και στο τέλος ευχαριστημένος. Η επιτυχία αυτού του εγχειρήματος είναι να φτιάξω talent pool, αυτό το talent pool να είναι integrated με τον οργανισμό για τον οποίο το δημιουργώ και σε όλη αυτή την πορεία να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Να κάνω τις υποδομές, να κάνω τις διαδικασίες, να κάνω την εργαλειοθήκη μαζί με σένα, αγαπητέ μου πελάτη. Ιωάννα, τι πιο σπουδαίο. Έχει δίκιο ο Χάρης. Το challenge το νιώθουμε στο πετσί μας, είναι μεγάλο. Και καλά κάνει και είναι μεγάλο, γιατί
όταν οι άνθρωποι βρισκόμαστε μπροστά σε μεγάλα challenges, εκεί είναι που σπρώχνουμε και τα όρια μας και εκεί γίνεται η ζωή ενδιαφέρουσα. Είναι ακριβώς έτσι. Είναι πολύ σπουδαίο που μιλάει ο συνεργάτης και για την Accenture. Είναι μεγάλη τιμή. Ακριβώς. Με αυτό να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που έτσι για πρώτη φορά είχαμε 2 παίχτες στο τραπέζι του Ping Pong, 2 συνεργάτες. Ιωάννα, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα και την Accenture, συνεργάτες και στο GenAI Summit. Θα πούμε και θα δούμε και την εξέλιξη του project και άλλων projects τον επόμενο Νοέμβρη σε 6 μήνες, αλλά νομίζω είναι μακροπρόθεσμοι οι στόχοι και για επόμενα summits. Οπότε να μας κρατήσεις λίγο χώρο στα επόμενα summits, Βέβαια, να έρθουμε να ενημερώσουμε το κοινό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και αγαπητέ Χάρη, δεν έχουμε λόγια να ευχαριστήσουμε που ήρθες και έφερες και πολύ πρακτικά το τι σημαίνει εσωτερικά ένα τέτοιο project για ένα τεράστιο οργανισμό όπως είναι η Πειραιώς. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Ήταν εξαιρετική η συζήτηση και είμαι σίγουρος ότι θα την επαναλάβουμε και θα κάνουμε και vibe coding την άλλη φορά. Το κρατάμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, Γιώργο. Ευχαριστούμε.